Φίλες και φίλοι, γεια σας και καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μου. Ο ζωοδότης ήλιος χαρίζει την ενέργεια σε όλα τα όντα. Δεν υπάρχει αντικατάσταση του ήλιου και η επιβίωση χωρίς την ενέργειά του είναι σαν να θέλεις να αναπνέεις χωρίς να υπάρχει αέρας. Τα τελευταία χρόνια έχει παρατηρηθεί ανεπάρκεια ή ακόμη και έλλειψη της βιταμίνης D στον άνθρωπο, ακόμη και σε χώρες της εύκρατης ζώνης με μεγάλη ηλιοφάνεια. Σε μία έρευνα που έγινε στην Ινδία, ανακάλυψαν ότι το 70% των κατοίκων έχουν χαμηλά επίπεδα στη βιταμίνη της ζωής, παρότι είναι μια ευλογημένη χώρα με ηλιοφάνεια όλο το χρόνο. Τι γίνεται με τη βιταμίνη D? Υπάρχει κάτι που διαταράσει την ισορροπία στον οργανισμό των ανθρώπων? Ναι, υπάρχει. Και αυτό δεν είναι τίποτε άλλο από την αλλαγή του τρόπου ζωής. Είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική που ανήκει στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο θα έχετε μάθει τι ακριβώς πρέπει να κάνετε για να απορροφήσετε με φυσικό τρόπο όλες τις ευεργετικές ιδιότητες του ήλιου και να έχετε επάρκεια στον οργανισμό σας σε βιταμίνη D. Παράλληλα θα καταλάβετε πώς με αυτόν τον τρόπο θα βελτιώσετε την όρασή σας, θα έχετε όμορφο δέρμα και η ψυχολογία σας θα είναι σχεδόν πάντα ανεβασμένη. Θα ήθελα να σας υπενθυμίσω ένα απλό γεγονός, ότι το φως του ήλιου είναι τελικά το βασικό θρεπτικό μας συστατικό. Όλη η ενέργεια που παίρνουμε στο σώμα μας προέρχεται κατά κάποιο τρόπο από τον ήλιο, λόγω της θαυματουργής θεραπευτικής δύναμής του. Στην αρχαιότητα υπήρξε Θεός. Πολλοί πολιτισμοί είχαν αναγνωρίσει τις θεραπευτικές δυνάμεις του φωτός του και τον θεοποίησαν. Ωστόσο, η σημερινή γενιά αγνοεί τον ήλιο και παραμένει κλεισμένη σε εσωτερικούς χώρους, ασχολούμενη με τα ηλεκτρονικά μέσα σε εγκληματικό βαθμό για τον εαυτό της. Οι μόδες, οι φοβίες και η υπερβολή μπέρδεψαν τα πράγματα και απομάκρυναν την αλήθεια. Είναι γεγονός πως όταν κάτι είναι τόσο ισχυρό και μπορεί να σε κρατήσει υγιή, ακόμη και να σε θεραπεύσει, υπάρχει περίπτωση να μπορεί και να σε βλάψει. Η αμετροέπεια είναι το πραγματικό πρόβλημα σχεδόν σε όλα άλλωστε. Σε αυτή λοιπόν την αμετροέπεια των ανθρώπων, οι οποίοι σχεδόν ποτέ δεν χρησιμοποίησαν τη λογική τους και την επαφή τους με τον εαυτό τους για να καταλάβουν τι τους συμβαίνει και να πράξουν αναλόγως, πάτησαν οι εταιρείες καλλυντικών για να αυξήσουν τα κέρδη τους. Ας μπούμε στο ψητό. Στην ελληνική γλώσσα, η στοχευμένη έκθεση στον ήλιο με απουσία των πολλών ρούχων στο σώμα ονομάζεται ηλιοθεραπεία. Αυτό από μόνο του λέει ξεκάθαρα πως το φως του ήλιου είναι θεραπευτικό. Τι ακριβώς κάνει όμως ο σύγχρονος άνθρωπος? Ανεξάρτητα αν κατοικεί κάποιος στις εύκρατες ή στις πιο ψυχρές ζώνες, ο σύγχρονος τρόπος ζωής των ανθρώπων τους κρατά πολλές ώρες κλεισμένους μέσα στους 4 τοίχους. Το φως ασφαλώς είναι τεχνητό και πρέπει να σας πω σε αυτό το σημείο ότι το τεχνητό φως των κλειστών χώρων παραπλανεί το μυαλό μας και το υποσυνείδητο θεωρεί ότι έχουμε εκτεθεί αρκετό χρόνο της ημέρας σε κάποιο είδους φωτεινότητας. Καμία σχέση με την πραγματικότητα. Το ανθρώπινο είδος είναι κατασκευασμένο για να ζει τις περισσότερες ώρες της ημέρας στο εξωτερικό φυσικό περιβάλλον και με αυτόν τον τρόπο αργά και σταθερά λαμβάνει την κατάλληλη ποσότητα βιταμίνης D ώστε να έχει γερά κόκαλα, ευχάριστη διάθεση, υγεία και μακροζωία. Ποιο είπαμε είναι το σύγχρονο μοντέλο? Οι περισσότερες εργασίες γίνονται σε κλειστούς χώρους. Η μετάβαση από το χώρο κατοικίας στο χώρο εργασίας γίνεται με μεταφορικά μέσα ή ακόμη και με υπόγεια τρένα και με αυτόν τον τρόπο χάνουμε κάθε ευκαιρία να μαζέψουμε λίγο ήλιο έστω και την ώρα που κατευθυνόμαστε προς την εργασία μας. Στη συνέχεια μπαίνουμε σε κλειστό χώρο με τεχνητό φως, 8 με 10 ώρες και επιστρέφουμε στο σπίτι μας με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Σκεφτείτε πόσες μέρες έχουν χαθεί που στην πραγματικότητα ο άνθρωπος, ανεξάρτητα από την περιοχή που ζει,
ή αν είναι χειμώνας ή καλοκαίρι, στερεί από τον εαυτό του την έκθεση στον ήλιο ή στο φως του, έστω και κάτω από τα σύννεφα. Αν εδώ προσθεθούν και συνήθειες της μόδας, όπως είναι τα γυαλιά, τα σκούρα ρούχα και τα καπέλα, απομακρύνεται ακόμη περισσότερο η ευκαιρία για πρόσληψη της βιταμίνης D. Στη συνέχεια έρχεται το καλοκαίρι στις πιο εύκρατες ζώνες που διαρκεί περίπου 4 μήνες και μέσα σε αυτό έρχονται οι ολιγοήμερες διακοπές για τους κατοίκους των βορείων ζωνών. Ξαφνικά όλοι πετούν τα ρούχα τους και αρχίζουν να εκτίθεται στον ήλιο τις πιο ακατάλληλες ώρες. Από τις 11 το πρωί μέχρι τις 6-7 το απόγευμα και ως αποτέλεσμα έχει να καίγονται από τον ήλιο και μετά ο ήλιος γίνεται κακός και βλαβερός και δαιμονοποιείται. Είναι φανερή η αδυναμία των ανθρώπων να κάνουν λογικές σκέψεις και συνειρμούς. Τα αντιλιακά έχουν την τιμητική τους. Πολλές εταιρείες μάλιστα μας προτείνουν να τα φοράμε και το χειμώνα. Επειδή αυτή η κατάσταση για την ανάγκη των πωλήσεων έχει αρχίσει να αποκαλύπτεται, ξεκινά τώρα μία άλλη μόδα marketing που λέει: τα σύγχρονα καλλυντικά επιτρέπουν να περάσουν οι ακτίνες του ήλιου μέσα σου, αλλά μόνο οι θετικές, οι επιβλαβείς απομακρύνονται. Τα συμπεράσματα δικά σας. Παρακαλώ σκεφτείτε κι εσείς λίγο, εξάλλου για τον εαυτό σας πρόκειται. Εγώ εδώ κάνω μία παρουσίαση των γεγονότων και εσείς είστε εκείνοι που παίρνετε την ευθύνη για τον εαυτό σας. Σε αυτό το σημείο θέλω να σας δώσω μία πληροφορία που είμαι σίγουρη πως οι περισσότεροι από εσάς δεν την είχατε σκεφτεί. Το μεγαλύτερο όργανο του ανθρώπου είναι το δέρμα του και ανήκει στο λεγόμενο καλυπτήριο σύστημα. Το δέρμα απορροφά και στη συνέχεια ό,τι απορροφήσει το επικοινωνεί με όλο τον υπόλοιπο οργανισμό. Χρειάζεται μάλιστα μεγάλη προσοχή τι βάζουμε στο δέρμα μας, τι σαπούνια χρησιμοποιούμε, τι κρέμες, ακόμη και το νερό που πλενόμαστε έχει πολύ μεγάλη σημασία. Μην το παίρνετε λοιπόν το ζήτημα τόσο αψήφιστα. Τα περισσότερα αντιλιακά της αγοράς, όσο υψηλό δείκτη προστασίας και να έχουν κάποια χημικά συστατικά τα οποία είναι ιδιαίτερα επιβλαβή. Κατά συνέπεια, αν για τους δικούς σας λόγους επιμένετε να φοράτε αντιλιακά, διαλέξτε με μεγάλη προσοχή το προϊόν σας. Και μη φοράτε απλώς αυτό που σας συστήνει η φίλη σας ή που είδατε σε κάποια διαφήμιση. Επισκεφθείτε το φαρμακοποιό σας ή κάποιο ψαγμένο κατάστημα βιολογικών προϊόντων και διαλέξτε για σας όχι μόνο ένα αποτελεσματικό προϊόν, αλλά και αγνό. Το μικροβίωμα που περιβάλλει και την επιδερμίδα μας είναι το μεγάλο βαρόμετρο για τη γενικότερη υγεία μας. Προσέξτε να μην το διαταράξετε. Υπάρχει όμως τρόπος που μπορούμε να εκτεθούμε με ασφάλεια στον ήλιο χωρίς καλλυντική κάλυψη? Και βέβαια υπάρχει. Και αμέσως τώρα θα σας μιλήσω για 3 πολύ απλές πρακτικές που θα ενσωματώσουν την ενέργεια του ήλιου μέσα σας, θα ανεβάσουν τις σωστές τιμές στη βιταμίνη D και θα σας θεραπεύσουν από μέσα. Θα βελτιώσουν την όρασή σας. Θα βοηθήσουν τα οστά σας. Θα ανεβάσουν το ανοσοποιητικό σας. Θα βελτιώσουν τη διάθεση και τη διάβγειά σας. Και θα φωτίσουν μέχρι και την επιδερμίδα σας. Ενώ θα απομακρύνουν ακόμη και δερματολογικές παθήσεις. Πρώτη πρακτική. Αν μπορείτε καθημερινά και για μισή ώρα, εκθέστε το σώμα σας στον ήλιο, τον κορμό σας, τουλάχιστον μπροστά και πίσω. Οι καλύτερες ώρες για να το κάνετε αυτό είναι από την ανατολή του ήλιου μέχρι και τις 11 η ώρα το πρωί και από τις 5 το απόγευμα μέχρι τη δύση. Αν μείνετε για πολλή ώρα κάτω από το φως του ήλιου ή την λάθος ώρα, τότε μπορεί πραγματικά να κάνετε περισσότερο κακό στον εαυτό σας, παρακαλώ. Στην ερώτηση, αν θέλω να μείνω περισσότερο, πώς θα καταλάβω πότε πρέπει να φύγω, η απάντηση είναι αυτή. Όταν αρχίσετε να υδρώνετε, είναι μια καλή ένδειξη ότι έχετε πάρει αρκετό ηλιακό φως και είναι η ώρα να μεταφερθείτε στη σκιά. Όταν επιστρέψετε στο σπίτι σας
Και πάτε στην τουαλέτα, μπορεί να δείτε πως τα ούρα σας είναι λίγο περισσότερο κίτρινα. Αυτό συμβαίνει γιατί ο οργανισμός σας, παίρνοντας τις ευεργετικές ιδιότητες του ήλιου, σας αποτοξινώνει. Αν χρειάζεται για κάποιους λόγους να είστε πολλές ώρες κάτω από τον ήλιο, τότε συνιστάτε να είναι τα ρούχα σας λευκά, ανοιχτόχρωμα και βαμβακερά, ώστε να επιτρέψετε στο δέρμα σας να απορροφήσει το φως του ήλιου αργά και σταθερά, χωρίς να προκαλέσει ερεθισμούς. Και επίσης να πω πως σε αυτή τη φάση το καπέλο είναι ασφαλώς απαραίτητο. Πρακτική δεύτερη. Είμαι σίγουρη ότι κάτι τέτοιο ελάχιστοι από εσάς θα το έχουν σκεφτεί ή ακούσει. Τα τελευταία χρόνια, επιστημονικές μελέτες έχουν δείξει πως το νερό απορροφά τα πάντα. Και όχι μόνο απορροφά, αλλά μεταφέρει αυτές τις ιδιότητες, καλές ή κακές, σύμφωνα με το τι απορρόφησε σε ολόκληρο το σώμα, μιας που το 70% είναι νερό, όπως επίσης και το αίμα μας, που βρίσκεται παντού, μα παντού στο σώμα μας και είναι και εκείνο υγρό, ενώ συμπεριφέρεται όπως το νερό. Μάθετε λοιπόν να πίνετε νερό ηλιακής φόρτισης. Πάρτε ένα γυάλινο μπουκάλι. Παρακαλώ, όχι πλαστικό. Το πλαστικό δεν είναι επικίνδυνο μόνο για τον πλανήτη, αλλά και για τον ίδιο τον άνθρωπο απευθείας. Γεμίστε το με καθαρό ζωντανό νερό, όχι με νερό που θα το έχετε μεταγγίσει από ένα άλλο πλαστικό μπουκάλι. Στη συνέχεια, αφήστε το στον ήλιο για 5 έως 8 ώρες. Καταναλώστε αυτό το νερό και μεταφέρετε τη βιταμίνη D μέσα σας στην καταλληλότερη για σας δοσολογία και στην πιο αγνή και φυσική της μορφή. Παρακαλώ, να κάνω μία σημείωση εδώ και να σας πω ότι αυτό το νερό δεν μπορείτε να το βάλετε στο ψυγείο. 2 με 3 λίτρα νερού φορτισμένου με την ηλιακή ενέργεια είναι απολύτως αρκετά για μία εβδομάδα. Στην Ινδία, στην αγιουρβεδική ιατρική, χρησιμοποιούν αυτή την τεχνική με μία μικρή παραλλαγή για να φτιάξουν φάρμακα. Παίρνουν γυάλινα μπουκάλια με διαφορετικά χρώματα, κόκκινο, κίτρινο, πράσινο κτλ. Και βάζουν μέσα σε αυτά τα μπουκάλια διάφορα βότανα ανάλογα με το χρώμα του μπουκαλιού. Στη συνέχεια τα γεμίζουν με καθαρό νερό πηγής και τα αφήνουν για κάποιες μέρες στον ήλιο. Δεν φαντάζεστε για πόσο δύσκολες ασθένειες τα χρησιμοποιούν και μάλιστα με εκπληκτικά αποτελέσματα. Η τρίτη και τελευταία πρακτική είναι γνωστή ως ηλιοθέαση. Οι κύριες πύλες εισόδου της βιταμίνης D στον οργανισμό μας είναι τα μάτια, οι παλάμες των χεριών μας και φυσικά το δέρμα μας. Η πιο μεγάλη και ισχυρή πύλη εισόδου είναι τα μάτια μας. Η τεχνική της ηλιοθέασης δεν είναι απλή και χρειάζεται μεγάλη προσοχή και γνώση για να την κάνει κανείς. Πολύ συνοπτικά σας αναφέρω τον τρόπο και όσοι από εσάς αποφασίσετε να το κάνετε, παρακαλώ πριν ξεκινήσετε να ερευνήσετε και να μάθετε όλες τις λεπτομέρειες που χρειάζεται για τη δική σας ασφάλεια. Η τεχνική αυτή γίνεται ή κατά την ανατολή του ήλιου ή κατά τη δύση. Ο ενδιαφερόμενος κοιτάζει τον ήλιο κατάματα, αν είναι δυνατόν, χωρίς να κλείσει τα βλέφαρά του. Στην αρχή ξεκινά με 10-15 δευτερόλεπτα και σιγά σιγά μπορεί να το αναπτύξει και να καταφέρει να κοιτάξει τον ήλιο μέχρι και 2 ίσως και 3 λεπτά. Αυτό, σας ξαναλέω, δεν είναι απλό και μπορεί να κρύβει πολλούς κινδύνους. Από ό,τι φαίνεται όμως, για αυτούς που το κατάφεραν με επιτυχία, είχε πολύ μεγάλο αποτέλεσμα. Κάποιοι άνθρωποι που ξεκίνησαν και έμειναν πιστοί σε αυτή την τεχνική, ενώ ήταν υπέρβαροι, έχασαν πάρα πολλά κιλά, καθώς με ένα μυστήριο τρόπο ξύπνησε ο μεταβολισμός τους και άρχισε να καίει λίπος από τη μια μεριά, ενώ από την άλλη οι ίδιοι δεν είχαν πλέον την επιθυμία για τόσο μεγάλες ποσότητες φαγητού, αλλά και για κατανάλωση ζάχαρης και αμύλου. Επίσης, η ενεργοποίηση του τρίτου ματιού ή διαφορετικά της υπόφυσης
Προσφέρει αποτελεσματική βοήθεια κατά της θλίψης και της κατάθλιψης. Και τώρα κάτι που σε κάποιους από τους φίλους που με βλέπουν δεν θα αρέσει καθόλου. Αλλά τι να κάνουμε, έτσι είναι η ζωή. It is what it is. Αγαπητοί vegans, η αμιγώς χορτοφαγική διατροφή ή δίαιτα μπορεί να συνοδεύεται από έλλειψη βιταμίνης D. Αυτά. Φίλες και φίλοι, αυτοί ήταν οι 3 απλούστατοι τρόποι για να προσφέρετε στον εαυτό σας τη βιταμίνη της ζωής, της χαράς, της δύναμης. Τη βιταμίνη D. Σε περίπτωση που για κάποιο λόγο δεν μπορείτε να ακολουθήσετε αυτή τη στιγμή αυτές τις τεχνικές, βεβαιωθείτε για τα εξής. Τα επίπεδα της βιταμίνης D στον οργανισμό σας πρέπει να είναι από 60 έως 80 νανογραμμάρια. Αυτές είναι οι πραγματικές τιμές. Εάν λαμβάνετε σκευάσματα, φροντίστε η βιταμίνη D να συνοδεύεται και από την K3, ώστε να βρει τον κανονικό της προορισμό και να φτάσει στα κόκαλά σας. Διαφορετικά θα καταλήξει στο αίμα σας και με τον καιρό θα δημιουργήσει ασβεστοποιήσεις. Εσείς τι λέτε? Συνεχίζετε ακόμη να φοβάστε τον ήλιο ή καταλάβατε πως ίσως κάτι δεν κάνετε όπως χρειάζεται και γι' αυτό μπορεί να έχετε έλλειψη στη βιταμίνη D? Είστε τώρα πιο κοντά στην ιδέα ότι η ζωή δεν θέλει κόπο αλλά τρόπο και ότι πολλά από αυτά που μας έχουν συμβεί είναι γιατί έχουμε απομακρυνθεί από την αληθινή γνώση αλλά και το μέτρο? Να σας πω και κάτι για μένα. Όπως βλέπετε, είμαι αρκετά ξανθή. Και όμως, καμία φορά στη ζωή μου δεν έχω πάθει ηλιακό έγκαυμα. Όσο για το καλοκαίρι, μόνο τα τελευταία χρόνια φοράω αντιλιακό στο πρόσωπο, το οποίο οφείλω να ομολογήσω ότι δεν το κάνω και εντελώς σχολαστικά. Γράψτε μας τη γνώμη σας στα σχόλια. Μας ενδιαφέρει πολύ. Και μην ξεχνάτε, αν βρίσκετε αυτή την πληροφορία ενδιαφέρουσα, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να το μοιραστείτε και με άλλους ανθρώπους για να ταξιδέψουμε όσο πιο μακριά γίνεται. Σας ευχαριστώ που μείνατε μέχρι το τέλος και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά, να χαμογελάτε και να έχετε το θάρρος να κοιτάτε τη ζωή και τον ήλιο κατάματα.